ψάρεμα μπολονές με γαρίδα ζωντανή. Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα δείξουμε ψάρεμα μπολονές χωρίς φέλλο με γαρίδα ζωντανή, γιατί έχει άμμον από κάτω. Η γαρίδα είναι ένα δόλωμα που τσιμπά πολύ το λαβράκι, αλλά και πολλά άλλα ψάρια. Τη βρίσκουμε εύκολα σε λιμάνια, όχι σε μεγάλες ποσότητες, αλλά 5-6 για να ψαρέψουμε σίγουρα θα βρούμε. Είναι καλό να τη δουλώνουμε από την ουρά για να μένει ζωντανή, για να ελκύει το ψάρι. Είναι καλό να βάζουμε κοντόν αγκιστρί, να μην είναι μακρύ όπως αυτά που βάζουμε τα σκουλίκια. Είναι καλό να είναι σκληρό για να μην ζαβώσει, γιατί με την γαρίδα σίγουρα ή κανένα λαβράκι θα πάρουμε ή κανένα τσιπούρα. Πρέπει πάντα να έχουμε το νου μας καρφωμένο στη μύτη των καλαμιών, γιατί το παραμικρό που θα μας κάνει πρέπει αμέσως να καρφώσουμε. Αν δεν καρφώσουμε το ψάρι δεν θα πιαστεί. Είναι πολύ πονηρά και αφήνουν την γαρίδα να το νιώθουν τη μύτη του καλαμιού. Πρέπει τα καλάμια μας να είναι ευαίσθητα όπως αυτό που έχουμε τώρα, το πολωνές, για να δείξει το τσίπημα. Αν είναι σκληρό δεν θα το καταλάβουμε και θα το αφήσει αμέσως το ψάρι. Πρέπει να είναι πολύ ευαίσθητα για να καρφώσουμε το ψάρι. Τώρα μας αφήνει η μισίνα. Δεν μπορούμε να σφίξουμε πολλά, γιατί η μισίνα που έχουμε το παράμαλλο μας είναι 15, η μάνα είναι 20. Δεν θα ρισκάρουμε σιγά σιγά να το παίρνουμε το ψάρι. Πάντα θέλουμε απόχη, χωρίς την απόχη δεν μπορούμε να φέρουμε το ψάρι.
Η γαρίδα ζωντανή είναι ένα από τα καλύτερα δολώματα για μένα. Είναι ένα δόλωμα που μπορεί να το ψαρέψουμε όλες τις εποχές του χρόνου. Ένα λάθος όμως που κάνουν ορισμένοι είναι το ότι εμείς χρειαζόμαστε 5-6 γαρίδες για να κάνουμε ένα ψάρεμα με τη γαρίδα τη ζωντανή. Πολλοί μπορεί να πάνε να πάρουν 50-60, να κάνουμε καταστροφή στον τόπο και να μην υπάρχουν γαρίδες για να φάνε τα ψάρια και μετά να μην υπάρχει ψάρι.